Πάμε Skype λοιπόν, έχουμε τον Δήμαρχο Λίμνης Πλαστήρα, τον κύριο Παναγιώτη Νάνο στο Skype. Κύριε Δήμαρχε, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους τηλεοπτικούς. Είχαμε σήμερα ένα θέμα να μπορέσουμε να καταφέρουμε να συνδεθούμε, αλλά τελικά τα καταφέραμε. Πιστεύω να μας ακούτε. Σας βλέπω αναστατωμένο λίγο, αλλά δεν βαριέστε, η τεχνολογία μερικές φορές μας ξεπερνάει. Ναι, έτσι είναι. Σημασία έχει ότι η επικοινωνία υπάρχει, οπότε νομίζω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Ωραία. Το ήθελα πάρα πολύ αυτό, γιατί πραγματικά μας αρέσει ως εκπομπή να μιλάμε μαζί σας και είστε και από τις αγαπημένες περιοχές τουλάχιστον των Τρικαλινών, όλη η Λίμνη Πλαστήρα, γενικά τα χωριά εκεί, και υπάρχουν και πάρα πολλοί συμπατριώτες σας οι οποίοι ζουν στα Τρίκαλα, το ξέρετε και εσείς αυτό πάρα πολύ καλά και θα θέλαμε να μιλήσουμε. Παρακολουθώ λοιπόν, κύριε Δήμαρχε. Καλωσύνη σας. Παρακολουθώ, κύριε Δήμαρχε, αυτά τα οποία κάνετε και πραγματικά θεωρώ ότι δημιουργείται ένα μεγάλο έργο εκεί στη Λίμνη Πλαστήρα και δεν θέλω να σας καλοπιάσω. Μιλάω πάντα αντικειμενικά, παρακολουθώντας λοιπόν αυτά τα οποία εκτένονται πάνω σε αυτόν τον δύσκολο νομό, ο οποίος είναι και πληγής νομός από πολλές αρρώστιες, θα λέγαμε, τουλάχιστον τις θεομηνίες. Περάσατε τη θεομηνία του Ιαννού που σας έφερε τα πάνω κάτω, πέρα από την κρίση την υγειονομική η οποία έφερε αναστάτωση στον τουρισμό σας. Εκείνο όμως που θέλω, από το οποίο θέλω να ξεκινήσουμε, θα τα πούμε όλα, θέλω να ξεκινήσουμε από το χρέος που επιτελείται ως πατρίδα του ήρωα Μπαλταδόρου, για το μνημείο που στήσατε εκεί στο Μορφοβούνι. Θα μας πείτε λίγα λόγια. Ναι, φυσικά. Συμπληρώθηκαν 3 χρόνια από την απώλεια του Γιώργου Μπαλταδόρου, ενός σύγχρονου ήρωα, ο οποίος έπεσε υπερασπιζόμενος την εθνική ακεραιότητα της πατρίδας. Και θυμίζω ότι πριν 3 χρόνια, στις 12 Απριλίου, επιστρέφοντας από αναχέτηση, το αεροσκάφος, για κάποιο λόγο που δεν ξέρουμε, προσέκρουσε στη θάλασσα και χάθηκε. Για μας είναι υποχρέωση, και μιλάω σαν γενέτειρα του ήρωα, ήταν και είναι υποχρέωση να κάνουμε το καθήκον, να τιμήσουμε αυτό το παλικάρι και κυρίως να αναδείξουμε τη φιλοπατρία, να αναδείξουμε τη διάθεση προσφορά στην πατρίδα και την, αν θέλετε, την όποια ευθύνη έχει ο καθένας μας απέναντι σε αυτόν τον τόπο και όπως την αντιλαμβάνεται. Για μας ο Γιώργος Μπαλταδόρος είναι ένα σύμβολο. Δεν κάναμε τίποτα άλλο από το να αποδώσουμε αυτά που του οφείλαμε. Γιατί ο ίδιος με την στάση ζωής του, και όχι τόσο γιατί έπεσε, αλλά γιατί υπηρέτησε όλα αυτά τα χρόνια συνειδητά την πατρίδα, και δεν θέλω να πω τώρα με πόση γενναιότητα και παλικαριά ήτανε και υπηρετούσε, θυμίζω, στην παντός καιρού μοίρα. Που σημαίνει ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή ήταν πάνω από το Αιγαίο και υπερασπίζονταν την πατρίδα μας. Ένα ολόκληρο αεροπλάνο ήρθε στο Μορφοβούνι και στήθηκε εκεί στο μνημείο του, Ναι, είναι ένα αεροσκάφος Μοιράζ F1, είναι ο Ανδριάντας, και ταυτόχρονα τώρα κάνουμε και την διαμόρφωση του χώρου σε πλατεία Αντιπτεράρχου Γεωργίου Μπαλταδόρου, ενώ ετοιμάζουμε και μία έκδοση η οποία θα γίνει μαζί με τα αποκαλυπτήρια του μνημείου. Είναι ένα βιβλίο που έχουμε ετοιμάσει για τον Γιώργο, και επίσης θα του αφιερώσουμε μία γωνιά στο Μουσείο Πλαστήρα με προσωπικά αντικείμενα και φωτογραφίες του Γιώργου Μπαλταδόρου. Είναι το χρέος λοιπόν της πατρίδας προς τους ήρωες, και αυτό πρέπει να γίνεται πάντα, και το ζούμε τώρα και στα 200 χρόνια μετά από την Ελληνική Επανάσταση, και βλέπουμε ότι το χρέος μας σε ορισμένους ήρωες δεν το πραγματοποιήσαμε ποτέ, και ίσως κάποτε, έστω και ύστερα που λέμε, θα πρέπει να το πραγματοποιήσουμε. Μπράβο σας, κύριε Δήμαρχε, και αυτό είναι θετικό λοιπόν για την τοπική αυτοδιοίκηση. Θέλω όμως τώρα να πάω σε ένα άλλο που μου έκανε μεγάλη εντύπωση, κύριε Δήμαρχε, να έρθουμε λίγο σε άλλα θέματα. Μου έκανε εντύπωση, γιατί παρατηρώντας ένα δελτίο τύπου μια ημέρα, διαπίστωσα ότι δημιουργείται κάποιες παιδικές χαρές. Αλλά εκείνο που μου έκανε εντύπωση είναι ότι δημιουργείται ένα χώρο ειδικό για άτομα με ειδικές ανάγκες. Και θεωρώ ότι είναι πρωτότυπο, τουλάχιστον στην Ελλάδα, να αφιερώσουμε έναν ολόκληρο χώρο για άτομα τα οποία έχουν κινητικά και οποιαδήποτε άλλα προβλήματα. Θα σας πω, κύριε Παντόλα, ευχαριστώ για την ερώτηση, γιατί μου δίνετε την ευκαιρία να εκφράσω
την νέα αντίληψη που έχουμε για τη λίμνη Πλαστήρα. Εμείς θέλουμε όχι τη λίμνη σαν ένα προορισμό του Σαββατοκύριακου, θέλουμε τη λίμνη σαν έναν τόπο ο οποίος θα προσφέρεται σε όλους τους πολίτες και θα είναι προσβάσιμος στα άτομα με ειδικές ανάγκες. Γι' αυτό και δημιουργούμε στο Μορφοβούνι μια παιδική χαρά η οποία θα είναι προσβάσιμη στα παιδιά με κινητική αναπηρία και γενικότερα με ειδικές ανάγκες. Δεν θα είναι αποκλειστικά. Θα είναι και για παιδιά που δεν μειονεκτούν αλλά και για παιδιά που έχουν αναπηρία. Δεν θα υπάρχει απομόνωση δηλαδή. Όχι, όχι, καθόλου. Το αντίθετο, δημιουργούμε ένα χώρο τριών στρεμμάτων όπου θα συνυπάρχουν και τα παιδιά της χωρίς αναπηρία και τα παιδιά με αναπηρία. Πολύ καλό. Όπως επίσης θέλω να ξέρετε ότι είμαστε ο μόνος δήμος εκτός Αθηνών Θεσσαλονίκης, όπου υπάρχουν εκεί αντίστοιχες παιδικές χαρές, είμαστε ο μόνος δήμος στην περιφέρεια που δημιουργεί ένα τέτοιο χώρο. Και επιπλέον είναι αντίληψη και νέα φιλοσοφία της Δημοτικής Αρχής να κάνει τη λίμνη Πλαστήρα προσβάσιμη σε όλα τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Δημιουργούμε και μια παραλίμνια διαδρομή 5 χιλιόμετρων, όπου θα μπορούν άτομα με καρότσι να κάνουν την βόλτα τους στη λίμνη. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, κύριε Δήμαρχε, και παρόλα τα προβλήματα τα οποία σας δημιούργησε ο Ιαννός, βλέπω ότι προχωράτε και προσπαθείτε να τα επιλύσετε και να υπουλώσετε αυτές τις πληγές σας. Γιατί μία από τις πληγές του Ιαννού ήταν και το χτύπημα της λίμνης από τον Ιαννό. Καθ' αυτό της λίμνης, δεν είναι? Αυτό ήταν είναι μία αθέατη περιβαλλοντολογική καταστροφή η οποία έχει επέλθει, διότι μέσα στο 12ωρο που είχαμε τις μεγάλες ποσότητες νερού που έπεσαν από τον Ιαννό, δυστυχώς έχουν μετακινηθεί αμέτρητες ποσότητες φερτών υλών, μπάζα, πέτρες, σκουπίδια, χώματα, ξύλα και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, τα οποία κατέληξαν στον πυθμένα της λίμνης. Αυτό δημιούργησε διπλό πρόβλημα. Το ένα είναι το ότι η λίμνη, θα το πω έτσι λαϊκά, μπαζώθηκε με τις φερτές ύλες, και το άλλο είναι ότι μεταφέρθηκαν μέσα σε αυτή πολλές ποσότητες σκουπιδιών, τα οποία βρίσκονται αυτή τη στιγμή μέσα, και μέλημά μας τώρα είναι να τα καθαρίσουμε. Υπάρχει τρόπος? Στην κατεύθυνση κινηθήκαμε και εξασφαλίσαμε την συνεργασία του πολεμικού ναυτικού, το οποίο θα στείλει σόναρ, ειδικό σκάφος με σόναρ, για να κάνουμε την πειθομέτρηση της λίμνης. 61 χρόνια μετά τη δημιουργία της λίμνης για πρώτη φορά θα χαρτογραφηθεί. Με βάση αυτό θα γίνει η αποτύπωση της υφιστάμενης πραγματικότητας. Με αυτό θα βγάλουμε το οικολογικό, το νέο οικολογικό όριο, το οποίο προσδοκούμε να πάρει μορφή προεδρικού διατάγματος, έτσι ώστε να προστατεύσουμε και το περιβάλλον της λίμνης, κυρίως όμως την ποιότητα του πόσιμου νερού που πίνει η πόλη της Καρδίτσας και συνολικά 80.000 άνθρωποι στον κάμπο. Μεταξύ των οποίων βέβαια είναι και οι κοινότητες ειδικές μας, γιατί και εμείς κάποιο διάστημα αντλούμε νερό από τη λίμνη και πίνουμε από αυτό το νερό. Mm-hmm. Εκτιμώ βάσιμα ότι η χρονιά αυτή που διανύουμε θα είναι μια χρονιά όπου το περιβάλλον της λίμνης Πλαστήρα και κυρίως η αποτύπωση του βυθού θα μας δώσει τα πραγματικά νέα δεδομένα, έτσι ακριβώς όπως έχουμε φτάσει μέχρι σήμερα και με τον Ιαννό, αλλά αν θέλετε και με τα 61 χρόνια λειτουργίας της λίμνης, όπου έχουν σταδιακά μεταφερθεί μεγάλες ποσότητες φερτών υλών. Μάλιστα. Μιας και είπατε τα ενεργειακά και είπατε για το θέμα του περιβάλλοντος, είδα πάλι ότι πρωτοστατήσατε βέβαια ενάντια στα αιωλικά πάρκα που θα στείνονταν εκεί στην περιοχή των Αγράφων, αλλά και πάνω από τη λίμνη. Ήσταν από τους δήμους που θα πλήττονταν από τα αιωλικά πάρκα, και βλέπω όμως πρωτοπορείτε τώρα και στο θέμα του ενεργειακό. Δηλαδή βάζετε πλώρη για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας ήπιας μορφής, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι ακριβώς είναι. Εμείς δεν είμαστε κατά των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, το αντίθετο. Ωστόσο όμως σε καμία περίπτωση δεν θα παραδώσουμε τα βουνά, την αρτιμέλεια της περιοχής μας, τη λίμνη Πλαστήρα, τα άγραφα, να γίνουν βορρά ξένων συμφερόντων, και μιλώ συνειδητά για το συγκεκριμένο θέμα. Τα αιωλικά είναι μία από τις εναλλακτικές πηγές ενέργειας. Ωστόσο όμως δεν είναι η ενδεδειγμένη. Και θα μου επιτρέψετε να πω ότι σε βάθος χρόνου θα αποδειχθεί μια καταστροφική επιλογή, διότι
ο εθνικός πλούτος της χώρας μας, μεταξύ των άλλων, είναι το φυσικό, ιστορικό, πολιτισμικό περιβάλλον. Σε αυτή λοιπόν την κατεύθυνση, εμείς αντιδρούμε στην εγκατάσταση των αιωλικών, θεωρούμε ότι αυτό θα επιφέρει μεγάλη καταστροφή, ακυρώνει την αναπτυξιακή μας προσπάθεια και την διαδικασία που έχουμε ξεκινήσει για εναλλακτικές μορφές τουρισμού, ακυρώνει την προσπάθεια για να επανακατοικηθούν τα χωριά μας και μέσα από τον εναλλακτικό τουρισμό, μέσα από την ανάδειξη του πρωτογενούς τομέα, μέσα από τη στήριξη της ποιοτικής παραδοσιακής κτηνοτροφίας και των παραδοσιακών κτηνοτροφικών προϊόντων, τα βότανα και γενικότερα η χλωρίδα των αγράφων που αποτελεί από μόνη της έναν πλούτο, κινδυνεύει. Σκεφτείτε τις βουνοκορφές να ξυριστούν και να τοποθετηθούν εκεί επάνω αιωλικά πάρκα. Το περιβαλλοντολογικό πρόβλημα με τα αιωλικά θα είναι πολύ μεγάλο και όσοι σήμερα χαϊδεύονται και λένε ότι είναι μια μορφή εναλλακτικής πηγής ενέργειας κάνουν μεγάλο λάθος. Αν θέλουμε να εξοικονομήσουμε ενέργεια, θα πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα από τον περιορισμό της κατανάλωσης. Πρέπει να γίνει αντιληπτό επιτέλους και από κυβερνόμενους και από δημότες και πολίτες από άπαντες ότι η Ελλάδα είναι πρώτη στην υπερκατανάλωση ενέργειας. Καταναλώνουμε άσκοπα ενέργεια. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα από εκεί. Δύο λόγια τώρα για την ενεργειακή κοινότητα που επιδιώκουμε να στήσουμε στο Δήμο Λίμνης Πλαστήρα και συγκεκριμένα αυτή την εποχή είμαστε στην διαδικασία σύνταξης ενός φακέλου όπου θα αξιοποιήσει με πραγματικά οικολογικό τρόπο τα νερά από την υδατόπτωση και κυρίως μιλάω για τα ποτάμια που έχουμε και χύνονται μέσα στη Λίμνη Πλαστήρα. Όπως επίσης έχουμε καταθέσει μια πρόταση στο Υπουργείο Ενέργειας και στον συντοπίτη μας τον κύριο Σκρέκα που ηγείται αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Μιλάμε για δύο εναλλακτικές πηγές που είναι η βιομάζα που είναι άλλη μία αθέατη πλευρά ενός πλούτου που χάνεται και μιλάμε για τα δάση μας τα οποία θα μπορούσαν να έχουν καθαριστεί, να είναι περιβαλλοντολογικά αναβαθμισμένα και ταυτόχρονα να μας αποφέρουν εκατομμύρια τόνους βιομάζας που μπορούν να μετατραπούν σε ενέργεια. Και τέλος, η ηλιακή ενέργεια είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Εμείς είμαστε στη φάση να συντάξουμε μία μελέτη για να δούμε σε ορισμένα δημοτικά κτίρια και κυρίως μιλάω για τις στέγες σχολείων και άλλων δημοτικών κτιρίων να εγκαταστήσουμε φωτοβολταϊκά για να δούμε αν αυτό αποδίδει. Είναι μία παρέμβαση στην ενέργεια την οποία πιστεύουμε ότι έτσι πρέπει να κάνουμε, αλλά επαναλαμβάνω, πρέπει να σώσουμε το περιβάλλον. Όσοι νομίζουν ότι δεν τους αφορά κάνουν μεγάλο λάθος και το ίδιο πρόβλημα έχουν και στην περιοχή των Τρικάλων και η Καρδίτσα αλλά και συνολικότερα. Μάλιστα. Και μιας και είπατε για την κίνηση αυτή γενικότερα για την ανάπτυξη της Λίμνης Πλαστήρα με ήπιες μορφές και τουρισμού και ενέργειας και οτιδήποτε άλλο, στέκομαι επίσης στην πρότασή σας να δημιουργηθεί μια σχολή και μου έκανε εντύπωση αυτό, μία σχολή στο Δήμο σας που θα, από εκεί μέσα θα μπορούν να βγουν εξειδικευμένοι ξεναγοί, θα έλεγα, άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούν να είναι άνθρωποι που θα μπορούν να στηρίζουν τον τουρισμό της περιοχής και γενικότερα τις ήπιες μορφές του τουρισμού. Εμείς ξεκινάμε, κύριε Παντόλα, από την αφετηρία που λέει το εξής, ότι η χώρα μας προσφέρεται για την ανάπτυξη του τουρισμού 4 εποχές, 365 μέρες. Και προς αυτήν την κατεύθυνση η Ελλάδα, και μιλάω τώρα στον εθνικό της σχεδιασμό, πρέπει να αλλάξει προσανατολισμό. Τουρισμός δεν είναι μόνο ένα τρίμηνο στις παραλίες και τα νησιά μας. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, είναι θετικό για την εθνική οικονομία και για την τουριστική βιομηχανία στο σύνολό της. Ωστόσο όμως είναι πολύ μικρό μέρος ενός μεγαλύτερου ευρύτερου τουριστικού προϊόντος που οφείλει η χώρα μας να αναδείξει. Εμείς λοιπόν θέλουμε τον ορεινό τουρισμό, ακριβώς γιατί είμαστε περιοχή που προσφέρεται γι' αυτό, να τον καταστήσουμε σημείο αναφοράς των 4 εποχών και των 365 ημερών. Προς αυτή την κατεύθυνση έχουμε περίπου 10 δραστηριότητες, μεταξύ των οποίων είναι τα ορειβατικά και τα πεζοπορικά μονοπάτια, το ποδήλατο βουνού, δραστηριότητες, υπασία, θρησκευτικός τουρισμός, φυσιολατρικός τουρισμός, εκπαιδευτικός τουρισμός, πολιτισμικός τουρισμός, γαστρονομικός κλπ. Όπου για να αναπτυχθεί θα πρέπει να το υποστηρίξεις με ανθρώπους που γνωρίζουν.
Διότι μπορεί να τα λέμε εύκολα και ιδίως οι δήμαρχοι, ας το πούμε, μπορεί να λένε μεγάλα λόγια και να λένε ότι θα κάνω και εκείνο και το άλλο και θα αναπτύξω τον τουρισμό. Αλλά τον τουρισμό δεν τον αναπτύσσει ένας δήμαρχος ή μια δημοτική ομάδα, αλλά το σύνολο της κοινωνίας. Άρα λοιπόν, αν δεν έχουμε συνοδούς βουνού, αν δεν έχουμε ψυχωτές, αν δεν έχουμε ανθρώπους που να ξεναγήσουν τους ανθρώπους που έρχονται από την πόλη, και να βάλετε 10 ανθρώπους σε ένα μονοπάτι, δεν αρκεί. Κάποιος πρέπει να τους μιλήσει για την ιστορία. Και επειδή μιλάμε για τα 200 χρόνια από την κήρυξη της Επανάστασης, εμείς ως αυτοδιοίκηση έχουμε στόχο να αναδείξουμε ορισμένα σημεία, όπως ήταν για παράδειγμα τα πρώτα σύνορα του κράτους, του ελληνικού κράτους, με το Οθωμανικό κράτος, ναι, που ήταν ακριβώς στην περιοχή μας. Βεβαίως. Έχουμε στόχο να αναδείξουμε τοποθεσίες όπου έδρασε ο Καραϊσκάκης. Έχουμε τοπονύμια τα ταμπούρια του Καραϊσκάκη. Έχουμε, να το πω έτσι, την ζώσα τοπική ιστορία, που είναι συνδεδεμένη άρρηκτα με τους εθνικούς αγώνες και κυρίως με την Επανάσταση του 21, αλλά και τα άλλα επαναστατικά κινήματα. Εάν δεν έχεις λοιπόν εκπαιδευμένο προσωπικό να μπορεί να ξεναγήσει, να μιλήσει για την ιστορία του τόπου, να ξεναγήσει τους ανθρώπους στη φύση και στα μνημεία, τότε πώς θα προχωρήσει η ανάπτυξη. Γι' αυτό προτείναμε να δημιουργηθεί ένα ΙΕΚ οικοτουρισμού, όπου θα εκπαιδεύονται οι συνοδοί βουνού, έτσι ώστε και για τη λίμνη Πλαστήρα, αλλά συνολικότερα θα έλεγα ότι υπάρχει αυτό το έλλειμμα. Και αν κανείς το δει με μια στρατηγική ανάπτυξη του ορεινού τουρισμού των 4 εποχών, αντιλαμβάνεται ότι αυτή η ειδικότητα είναι μια ειδικότητα η οποία έχει πραγματικά πολύ καλή προοπτική, γι' αυτό και την προτείναμε στο ΔΙΕΚ της Καρδίτσας. Πολύ καλή προοπτική και για να καλύψει και κάποιες θέσεις εργασίας πολύ καλές και να δώσει και μία διέξοδο στους νέους που ψάχνουν για μία δουλειά πολύ καλή. Κύριε Δήμαρχε, δεν έχω άλλο χρόνο, θα θέλαμε να μιλάμε ώρες μαζί σας. Επειδή λοιπόν είχαμε αυτό το πρόβλημα, τώρα δεν θα το ξανάχουμε. Θα σας φέρω κοντά σημά μαζί μετά το Πάσχα για να συζητήσουμε τα υπόλοιπα που δεν είπαμε. Θα με συγχωρέσετε. Εγώ το μόνο που μπορώ να σας πω είναι σας προσκαλώ για τις 9 Μαΐου, όπου ξεκινάμε με τη γιορτή της σημαίας, τα 200 χρόνια από την κήρυξη επανάστασης του 1821. Έχουμε ετοιμάσει ένα δυναμικό γεγονός, το οποίο δεν θέλω να σας το πω τώρα, να είστε εκεί και θα σας ευχαριστώ. Θα φροντίσουμε να είμαστε εκεί. Θα φροντίσουμε να είμαστε στο κανάλι μας εκεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Δήμαρχε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάλι ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ θα λέω ο Σακκόπα. Ο Σακκόπα. Αου.